ώρα τα είπε και η Όλγα και η Άννα. Στις 25 Απριλίου λοιπόν, πρώτη ψημάτια στο καρκίνο του μαστού. Πέρσι αφιερώσαμε τον αγώνα στο Σύλλογο Τυφλών Καλαμάτας και εδώ τα τελευταία 15 χρόνια αφιερώνουμε σε κάποια ευπαθή κοινωνική ομάδα. Είναι ο στόχος ο δικός μας, είναι η κοινωνική αλληλεγγύη και το κοινωνικό πρόσωπο που δείχνει ο σύλλογός μας στην πόλη της Καλαμάτας και στους συνανθρώπους μας. Η τρέλα μας, το μεράκι μας είναι αυτό. Το τρέξουμε, είμαστε εραστέχνες, δεν είμαστε επαγγελματίες. Δεν θέλω να πλατιάσω και να πω πολλά πράγματα. Θα ήθελα λοιπόν να καλέσω την κυρία Πολιτήμη Κυπηραίου που μας θυμάει σήμερα με την παρουσία της. Θα μιλήσω για τους κόλπους χορηγού μας που είναι εδώ και μας έχουν προσφέρει τα μέγιστα κατά τη διάρκεια όλων των αγώνων τα τελευταία χρόνια. Αλλά οι μεγαλύτεροι χορηγοί και υποστηρικτές είστε εσείς και όλα τα άλλα τα μέλη, πάνω από 600 που αριθμεί ο σύλλογός μας. Είπε και η Όλγα, η πρώτη συνάντηση στον καρκίνο του μαστού. Είναι μια αρρώστια, σε εισαγωγικά, είναι μια πάθηση που πολεμάει τις γυναίκες, αλλά πιστεύω ότι το κυρίως στο τέλος θα το νικήσουμε. Κυρία Κυπηραίου, σας παρακαλώ. Καλησπέρα και από μένα. Εκπροσωπώ το Σύλλογο Ξαναρχίζω. Ο Σύλλογος Ξαναρχίζω είναι με άτομα με εμπειρία καρκίνου. Λειτουργεί εδώ και 10 χρόνια, το 2009. Στόχος του Συλλόγου μας αποτελείται εν τω μεταξύ από 405 άτομα για την ακρίβεια. Δεν νοσούν όλα. Ευτυχώς. Έχουμε πολλούς εθελοντές, είναι δίπλα μας. Προσωπικά εγώ έχω νοσήσει, το έχω περάσει εδώ και 8 χρόνια. Στόχος του Συλλόγου μας είναι η πρόληψη. Και θέλω να στείλω και ένα μήνυμα, ότι ο καρκίνος δεν είναι το τέλος μας. Είναι η αρχή σε μια καινούργια ζωή. Πιστέψτε με, γιατί το έχω περάσει και ξέρω. Θα ήθελα, ειδικά στις γυναίκες, να μεταφέρω αυτό το μήνυμα. Πρόληψη και άγκαιρη διάγνωση. Σκοπός του Συλλόγου μας περισσότερο είναι αυτός. Ήδη έχουμε ξεκινήσει εκστρατείες σε όλη τη Μεσσηνία, σε όλα τα χωριά, γιατί υπάρχει και λίγο ταμπού, άγνοια, προκατάληψη. Ναι. Και το ταμπού αυτό που έχουμε. Δεν είναι, ο καρκίνος είναι μια ασθένεια όπως είναι τόσες άλλες. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή γιατί το έχουν πάρει τόσο στραβά. Δεν είναι τίποτα. Και γι' αυτό φωνάζουμε πρόληψη, πρόληψη, πρόληψη. Αυτός είναι ο στόχος μας και θέλω και κάτι άλλο να πω τέλος. Φαντάζομαι, δεν θέλω να σας κουράσω. Θέλω να ευχαριστήσω, μου είπανε να μην το πω, αλλά εγώ θα το πω. Θέλω να ευχαριστήσω τους δρομείς, τους δρομείς Υγείας Μεσσηνίας, όλους μα όλους. Γιατί και παλιά, το 15 νομίζω, πάλι ο αγώνας σας είχε αφιερωθεί σε εμάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, είμαστε ευγνώμονες που είστε δίπλα μας και θέλω να ξαναευχαριστήσω γιατί πέρυσι στο Μαραθώνιο της Αθήνας μεσολαβήσανε στο ΣΕΓΑΣ, καλά το λέω, στο ΣΕΓΑΣ και στείλανε στο σύλλογό μας ένα σεβαστό ποσό γιατί ο σύλλογος ο συγκεκριμένος δεν χρηματοδοτείται από πουθενά, δεν έχει πόρους, είναι αφιλοκερδής οργανισμός και προσπαθούμε με όλες μας τις δυνάμεις, με κάτι μπαζάρ που κάνουμε, με κάποια πίτα που κόβουμε, να έχουμε κάποια έξοδα, τέλος πάντων έσοδα για τα έξοδά μας. Λάθος, συγγνώμη. Δεν θέλω να σας κουράσω, καλή σας διασκέδαση και πάλι ευχαριστώ σε όλους σας. Παρεμβάσεις για τους καλεσμένους μας που είναι εδώ. Θα σηκωθεί στο site του Συλλόγου μια ανακοίνωση σχετικά με τράπεζα αίματος. Έχουμε αποφασίσει λοιπόν τον επόμενο χρόνο, τον τέτοιο χρόνο που θα μπει σε 25 μέρες, να δημιουργηθεί από το Σύλλογο τράπεζα αίματος. Στόχος είναι ο άνθρωπος και το κεφάλαιο είναι ο άνθρωπος και η ζωή. Είναι 5 λεπτά από τη ζωή μας. Θα ανακοινωθούν λεπτομέρειες και θα ήθελα φυσικά και από εσάς αλλά και από όλα τα υπόλοιπα μέλη, έχουμε κάνει τις επαφές με το νοσοκομείο Καλαμάτας, να δημιουργηθεί αυτή η τράπεζα αίματος. Είναι το στοίχημα για μας για να δώσουμε ακόμη μεγαλύτερη όθηση και ζωή σε όλους όσους χρειάζονται το αίμα. Και φυσικά τον καινούργιο χρόνο θα αναζητήσουμε και πιστεύω θα τα καταφέρουμε τα καινούργια μας γραφεία, το καινούργιο μας σπίτι, αν και μας φιλοξενεί άριστα,
του αδελφού του Μαρτίου, του Ελβατικού Συλλόγου Καλαμάτας. Θα ήθελα να πω λοιπόν εδώ, είπα για τους πολιτικούς μας. Είναι εδώ η κυρία Φιλιποπούλου, η διευθύντρια του ΕΚ ΔΕΛΤΑ, είναι αποκλειστικός χορηγός εκπαίδευσης που πέρσι μας έκανε τη μεγάλη τιμή και ήταν κοντά μας και μας συμπαραστάθηκε και συνεχίζει να είναι. Είναι στη συνέχεια εδώ ο κύριος Πίνος, συμμαθητής και φίλος που ήταν πέρσι χορηγός. Είναι ο κύριος Pfizer, νομίζω, μέσω του Καλαματιανού Διευθυντή Επικοινωνίας του Δημήτρη του Θεριού που μας στέλνει τα χαιρετίσματα. Είναι ήδη στην Αθήνα, δεν μπόρεσε. Είναι για έκπτωση επόμενο χρόνο η Pfizer εδώ, σε εμάς. Είναι τον Τελή του φίλου του Βασίλη του Κουμανάκου, του Μαραθωνοδρόμου, που ήταν χορηγός στον αγώνα μας. Είναι η Vodafone του Αντώνη του Οικονόμου που παρευρίσκεται εδώ και ήταν χορηγός μας. Είναι η Περιφερειακή Ένωτα Πελοποννήσου και η Περιφερειακή Ένωτα Μεσσηνίας που τα τελευταία χρόνια μας παραστέκεται διαρκώς. Και ο Δήμος Καλαμάτας, όπως και ο Δεντιατρικός Σύλλογος Μεσσηνίας που παρευρίσκεται εδώ με τον Δαμιάτη, τον κύριο Τσορφόλια, όπως και οι υποστηρικτές και φορείς από όλη την πόλη της Καλαμάτας. Φυσικά ένα μεγάλο ευχαριστώ και σαν μέσα μαζικής ενημέρωσης, τόσο τα ηλεκτρονικά όσο και τα έντυπα. Από εκεί και πέρα, να προχωρήσουμε στις βραβεύσεις.